Καλώς ήλθατε στο κανάλι Greek of the Rings. Μετά από καιρό έχουμε μια νέα παρουσίαση βιβλίου. Έχουμε στα χέρια μας το The Hobbit Illustrated by the Author στη σκληρόδετη του έκδοση και αυτό είναι το πιο πρόσφατο βιβλίο που κυκλοφόρησε σε αυτή τη μορφή. Έχουμε δείξει στο παρελθόν σε ανάλογα βίντεο και το Lord of the Rings, όπου έχουμε σε ένα σκληρόδετο βιβλίο όλη την τριλογία, αλλά και το Silmarillion, το οποίο το έχουμε παρουσιάσει πάλι σε ξεχωριστό βίντεο. Αυτό είναι το τρίτο βιβλίο της σειράς το οποίο κυκλοφόρησε σε αυτή τη μορφή και θα πάμε να το ξεφυλίσουμε, να δούμε τα περιεχόμενά του και μετά να δούμε πώς στέκεται μαζί με τα υπόλοιπα δύο, τα οποία πραγματικά αυτά τα τρία βιβλία είναι καταπληκτικά για την βιβλιοθήκη σας, είτε με το κάλυμα είτε χωρίς, αλλά θα το δούμε αυτό στο τέλος. Πάμε να δούμε το τι έχουμε τώρα στα χέρια μας. Είναι το The Hobbit σε ένα πολύ όμορφο πράσινο χρώμα, ενώ στο πλάι έχει και όπως και μπροστά έχει κάποιους ρούνους των νάνων. Πρακτικά είναι οι ρούνοι οι οποίοι ήταν γραμμένοι πάνω στον χάρτη της ερημιάς του νουσφιστή, όπου δίνονται οι οδηγίες για το πώς ανοίγει η μυστική πύλη μέσα στο Erebor. Πάμε να το ανοίξουμε, να το δούμε και εσωτερικά. Σας λέω, αυτές είναι πάρα πολύ ωραίες εκδόσεις. Δυστυχώς υπάρχουν μόνο στα αγγλικά, αλλά μπορείτε να το βρείτε και σε εξειδικευμένα βιβλιοπωλεία στην Ελλάδα, όπως η άγνωστη Καντάθ, αλλά και στα Amazon. Πάμε να το ανοίξουμε, να δούμε το εσωτερικό του. Όπως πάντα, αυτά τα βιβλία αυτές οι εκδόσεις συνοδεύονται από δύο χάρτες. Ο πρώτος χάρτης που έχουμε στα χέρια μας δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο από τον χάρτη της ερημιάς του νοσφιστή, τον χάρτη τον οποίο χρησιμοποίησε ο Γκάνταλφ μαζί με τον Θόριν, τον Μπίλμπο και την ομάδα των Νάνων για να φτάσουν μέχρι το μοναχικό βουνό και να καταφέρουν να μπουν μέσα. Προσπερνώντας το κομμάτι του χάρτη, βλέπουμε πανέμορφες ζωγραφιές από τον ίδιο τον Τόλκιν. Αυτό είναι το πολύ ωραίο που έχει αυτό το βιβλίο, ενώ αν αφαιρέσουμε το κάλυμά του, το βλέπουμε στο εσωτερικό του, που πάλι είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ ποιοτική δουλειά. Μέσα στο βιβλίο έχουμε όλη την ιστορία του Hobbit, αλλά και πάρα πολλά χειρόγραφα, πάρα πολλές σημειώσεις και πάρα πολλές ζωγραφιές του ίδιου του συγγραφέα, κάτι που είναι τρομερό. Για μένα αυτό είναι το μοναδικό χαρακτηριστικό αυτών των εκδόσεων και γι' αυτό και ήθελα να τα έχω όλα στη συλλογή μου. Είναι κατά μία χρονοκάψουλα που δείχνει την εξέλιξη, πώς είχε στο μυαλό του συγγραφέας κάποια πράγματα, πώς είχε στο μυαλό του συγγραφέας την εξέλιξη της ίδιας της ιστορίας, και διαβάζοντας και τις παρατηρήσεις και τις σημειώσεις που υπάρχουν, βλέπουμε όλη την εξέλιξη του πώς γράφτηκε το Hobbit, το έργο πρακτικά που τα ξεκίνησε όλα. Το πρώτο βιβλίο που εκδόθηκε από τον J.R.R. Tolkien όσο ήταν ζωή, και εδώ θα το βρούμε πλήρες στην αγγλική του έκδοση με τα original ποίηματα μέσα, με τους χάρτες, τις τοποθεσίες τις οποίες είχε προσπαθήσει να τοποθετήσει σε χαρτί ο συγγραφέας για να τον βοηθήσει. Εδώ βλέπουμε εξελιγμένα σχέδια του συγγραφέα, βλέπετε τι όμορφη δουλειά, τι λεπτομερή αποτύπωση που μπορούσε και έκανε ο Tolkien για τις περιοχές του, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό γιατί μας έδειχνε και μας δείχνει ακριβώς πώς είχε στο μυαλό του ο συγγραφέας την κάθε περιοχή, την κάθε τοποθεσία. Άλλο ένα υπέροχο έγχρωμο σχέδιο αυτή τη φορά από τον Tolkien. Προχωρώντας λοιπόν προς το τέλος του βιβλίου, θα βρούμε τον δεύτερο χάρτη ο οποίος συνοδεύει τη συγκεκριμένη έκδοση. Όπως είπαμε, αυτές οι εκδόσεις έχουν δύο χάρτες μέσα, κάτι καταπληκτικό από μόνο του. Εδώ βλέπουμε φυσικά το Mirkwood, το δάσος της σκοτεινιάς, ένα μέρος όπου εξελίσσονται πάρα πολλά γεγονότα, ειδικά στο βιβλίο στο Hobbit. Εδώ υπήρχε μάλλον το Dol Guldur, και εδώ ήταν η περιοχή όπου οι Νάνοι μαζί με τον Μπίλμπο έπεσαν εχμάλωτοι αρχικά των αραχνών και μετέπειτα των εξωτικών. Δεν θα δώσω άλλα spoiler, αν και οι περισσότεροι από εσάς την ιστορία τη γνωρίζετε. Αυτό λοιπόν είναι το Hobbit, το Illustrated by the Author, η συγκεκριμένη έκδοση, η τρίτη, η οποία κλείνει τα υπόλοιπα δύο που έχουμε παρουσιάσει στο κανάλι, και πάμε να δούμε πώς φαίνονται αυτά τα τρία μαζί. Ξεκινάμε από το Silmarillion φυσικά, το οποίο αποκτήσαμε πρώτο, μετά πήρα το The Lord of the Rings που σε ένα βιβλίο έχει ολόκληρη την τριλογία, και η σειρά αυτή κλείνει πρακτικά με το The Hobbit. Δεν ξέρω αν θα δούμε άλλα βιβλία σε αυτή τη μορφή, δεν νομίζω. Οι ατελείωτες ιστορίες δεν είναι κάτι που θα μπορούσε να εκδοθεί έτσι, οπότε αυτά τα τρία βιβλία είναι, και έτσι θα φαίνονται στη βιβλιοθήκη σας, αν τα κρατήσετε φυσικά με τα καλύματά τους. Αν αφαιρέσετε τα καλύματα από την άλλη, πάλι φαίνονται πάρα πολύ ωραία τα βιβλία. Θα σας δείξω εδώ πώς φαίνονται και τα τρία το ένα δίπλα στο άλλο, το είναι το Lord of the Rings, οπότε αν τα τοποθετήσετε στη βιβλιοθήκη σας χωρίς τα καλύματα,
το ένα δίπλα στο άλλο θα φαίνονται κάπως έτσι. Ειδικά για εμένα ο συνδυασμός χρωμάτων του Lord of the Rings με το μαύρο και το κόκκινο και το χρυσό είναι καταπληκτικός. Αυτά λοιπόν είναι τα 3 βιβλία της σειράς Illustrated by the Author, το Silmarillion, το Hobbit καθώς και το Lord of the Rings. Όπως προείπα, μπορείτε να τα βρείτε σε εξειδικευμένα βιβλιοπωλεία για να τα παραγγείλετε, είτε να τα παραγγείλετε απευθείας από το εξωτερικό και πάρα πολύ γρήγορα θα είναι σε εσάς, χωρίς ιδιαίτερα μεγάλα έξοδα. Αλλά αυτές οι εκδόσεις, αν θέλετε να έχετε πολυτελείς εκδόσεις στα αγγλικά των αγαπημένων μας έργων του καθηγητή, αυτές οι εκδόσεις είναι τρομερή επιλογή. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Όπως πάντα, εγγραφείτε στο κανάλι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις καθώς θα ακολουθήσουν πολλά νέα βίντεο και αφιερώματα στον κόσμο και το lore του σύμπαντος του J.R.R. Tolkien. Σας ευχαριστώ και πάλι και θα σας δω ξανά στο επόμενο ταξίδι μας στον κόσμο της Μέσης Γης.